Πάνω είσαι αρκετά νέος. Για να επιστρέψω σε ένα θέμα που είπες και εσύ πριν. Ποιες είναι οι θυσίες αυτές που χρειάζεται να κάνεις? Γιατί είσαι σε μια νέα ηλικία που όλο αυτό το πράγμα φαντάζομαι σου απορροφά πολύ χρόνο. Και ξέρεις, πολλές φορές πέρα από χρόνο, δηλαδή πια. Ναι. Πώς μπορεί να είναι η καθημερινότητα ενός ανθρώπου που ασχολείται τόσες ώρες με την κλασική μουσική? Ναι, δεν το βλέπω τόσο πολύ σαν θυσίες. Ίσως να ακούγεται πιο πολύ σαν θυσίες στον περισσότερο κόσμο. Αλλά ναι, για έναν έφηβο που πρέπει να αφιερώσεις 7-8 ώρες την ημέρα μόνο σε αυτό και πρέπει να πηγαίνεις σχολείο και λοιπά, να τελειώσεις όλες τις υπόλοιπες υποχρεώσεις, προφανώς πρέπει να κάνεις θυσίες και στις φιλίες σου και στον ελεύθερο σου χρόνο και στις προσωπικές σου σχέσεις. Αλλά οποιοδήποτε στόχος, νομίζω. Μελετάς δηλαδή καθημερινά? Υπάρχει ένα πρόγραμμα καθημερινό που με το που θα ξυπνήσεις θα έχεις μπει σε μια τέτοια. Οπωσδήποτε, ναι. Μπορεί να μην χρειάζεται να πάω στο γραφείο μου στις 9 το πρωί, αλλά το γραφείο μου είναι στην ουσία το πιάνο. Από το 2000 βρίσκεσαι στο Λονδίνο. Η μεταφορά, δηλαδή η διαμονή σου στο Λονδίνο, έγινε για λόγους περισσότερο ώστε να έχεις περισσότερες ευκαιρίες δουλειάς εκεί πέρα και να είσαι πιο κοντά στο κέντρο των εξελίξεων, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο? Το Λονδίνο φυσικά είναι για μένα η πρωτεύουσα της Ευρώπης στα μουσικά θέματα. Ο λόγος που έφυγα στο Λονδίνο σε ηλικία 18 χρονών ήταν για να σπουδάσω. Έγινα δεκτός στη Βασιλική Ακαδημία του Λονδίνου. Ήμουν πολύ τυχερός, σπούδασα κοντά σε μια κορυφαία καθηγήτρια, τη Σουλαμίτα Αρονόφσκι. Και αυτός ήταν ο βασικός λόγος που έφυγα. Και τελείωσα το bachelor και το master μου και συνέχισα να ζω εκεί. Έχεις εμφανιστεί στις σημαντικότερες αίθουσες της Ευρώπης και της Αμερικής. Έχεις εμφανιστεί στο Carnegie Hall στη Νέα Υόρκη, στο Ερμητάζ της Αγίας Πετρούπολης, στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών. Τι θα λες ότι έχει αλλάξει σε σχέση με την πρώτη σου συναυλία στα 19 μέχρι και σήμερα? Το άγχος παραμένει το ίδιο? Το άγχος είναι πάντα άγχος. Το άγχος της σκηνής, αλλά είναι και γλυκό άγχος. Δεν είναι απαραίτητα άσχημο άγχος. Έχει μεγαλώσει οπωσδήποτε η έννοια της ευθύνης, μεγαλώνοντας και σε ηλικία. Νιώθω και μια μεγαλύτερη ευθύνη για αυτό που πρέπει να αποδώσω και αυτό που περιμένει ο κόσμος από κάποιον καλλιτέχνη που έχει τέλος πάντων στο βιογραφικό του μια-δυο επιτυχίες. Αλλά θα έλεγα ότι στην ουσία η μουσική είναι μουσική. Και οποιαδήποτε μουσική, κάθε μουσική βραδιά είναι διαφορετική. Ωραία, εμείς θα ακούσουμε ένα απόσπασμα από Σοπέν, από το πρόγραμμα που θα ακούσουμε και την Παρασκευή στο Αμερικάνικο Κολέγιο. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το απόσπασμα από μπαλάντα του Σοπέν, αν δεν κάνω λάθος.
αυτό πάντως πάνω που σε χαρακτηρίζει κυρίως είναι η άνεση με την οποία αποδίδεις ένα απαιτητικό πρόγραμμα. Αυτό είναι κυρίως αποτέλεσμα μελέτης ή είναι και λίγο θέμα ιδιοσυγκρασίας? Το πιο σημαντικό θέμα για μένα είναι η ειλικρίνεια. Η ειλικρίνεια όταν ξεκινάω να κοιτάζω ένα μουσικό κείμενο προς την παρτιτούρα, προς τα στοιχεία που μας έχει δώσει ο συνθέτης στην παρτιτούρα, μας έχει αφήσει τι θα ήθελε. Και από εκεί και πέρα, τη στιγμή που καλούμε να βγω πάνω στη σκηνή, ειλικρίνεια απέναντι στον εαυτό μου, για το λόγο που βρίσκομαι εκεί, και απέναντι προς το κοινό που έχει αγοράσει το εισιτήριο για να έρθει να ακούσει. Στην Ελλάδα, πάνω την κατάσταση, πώς τη βλέπεις? Σκέφτεσαι να επιστρέψεις κάποια στιγμή, ή επειδή δεν υπάρχει αρκετό πεδίο κλασικής μουσικής και ανάπτυξης κλασικής μουσικής, σκέφτεσαι να παραμείνεις στο Λονδίνο? Ναι, είναι ένα μεγάλο θέμα και αυτό. Γιατί φαντάζομαι και οι γονείς σου θα θέλουν να σας δουν πίσω στην Ελλάδα, ή όχι? Έχουν λυθεί αυτά τα θέματα? Νομίζω το έχουν πάρει απόφαση. Το θέμα είναι ότι, όπως είπα και πριν, δεν γεμίζουν εύκολα αίθουσες στην Ελλάδα. Και πρέπει κάτι να κάνουμε για να βελτιωθεί κάπως η παιδεία από τη νέα γενιά. Να βάλουμε δηλαδή την ιδέα μέσα στο μυαλό των ανθρώπων, των νέων ανθρώπων, ότι η κλασική μουσική δεν είναι απαραίτητα κάτι το βαρετό. Μα γιατί βλέποντας κανείς και σένα. Ναι, και προσωπικά, δηλαδή έτσι, και όπως ήρθες εδώ πέρα με το κοντό του μπλουζάκι, με το τζίσου παντελόνι, ότι δεν είναι όλα ένα πράγμα πολύ σοβαρό με το κουστούμι ή οτιδήποτε. Και αυτό πρέπει κατά κάποιο τρόπο να το περάσουμε και στο μυαλό των νέων ανθρώπων. Ότι η κλασική μουσική είναι μια μουσική με πολύ ψηλά ιδανικά, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι κάτι το τελείως αποκομμένο από την πραγματικότητά μας ή κάτι το ψεύτικο, κάτι το δύσκολο να κατανοηθεί. Άλλωστε, πολλά κομμάτια είναι και τα λαϊκά κομμάτια της εποχής εκείνης. Εσύ λαμβάνεις τα μηνύματα της αίθουσας όταν παίζεις? Καταλαβαίνεις τι γίνεται από κάτω? Πάρα πολύ. Είναι μια επικοινωνία που ξεκινάει από τη στιγμή που ανεβαίνεις πάνω στη σκηνή. Και πριν καν ξεκινήσω να παίζω, νιώθεις κατά πόσο σε παρακολουθεί το κοινό, πώς ανταποκρίνεται στις κινήσεις σου. Και πολλές φορές μπορεί να είναι σχετικά αρνητικά προκαταβεβλημένο το κοινό πριν ξεκινήσεις, αλλά σιγά σιγά το κερδίζεις. Ναι. Πάνω το πρόγραμμα ενός σολίστ πάντα είναι κλεισμένο για αρκετά χρόνια, ιδιαίτερα στην κλασική μουσική, για αρκετά χρόνια αργότερα. Τι περιλαμβάνει το δικό σου πρόγραμμα μετά το Αμερικάνικο Κολέγιο? Ναι, η πιο μεγάλη μου συναυλία του χρόνου, την επόμενη σεζόν, θα είναι στη Βιέννη. Το 2011, το Μάη 2011, στο Concert House της Βιέννης. Αυτή είναι η πιο μεγάλη μου συναυλία. Η πιο κοντινή είναι την Παρασκευή στο Αμερικάνικο Κολέγιο. Όπου στις 8.30 στο Αμερικάνικο Κολέγιο, έργα Σοπέν. Έργα Σοπέν. Μπαλάντες, 4 μπαλάντες και 12 σπουδές, έργο 10. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Μεγάλη μας χαρά που σε γνωρίσαμε. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Και καλή συνέχεια. Και καλή επιτυχία την Παρασκευή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.